αυτές οι στιγμές ήταν για μένα που ήταν συγκινητικές και υπέροχες, και το touch που είχαμε, η επαφή που είχαμε με τους ανθρώπους που θέλανε μαζί μου, νιώσαν άνετα στο συγκεκριμένο project να μοιραστούν πράγματα, μυστικά βιώματα, εμπειρίες τους, γνώσεις τους, που είναι ανεκτήμητο. Αν αυτό βγει όλο στο ντοκιμαντέρ θα είναι φανταστικό. Let it roll. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν εδώ στο Κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου και θα ήθελα χωρίς καθυστερήσεις να καλωσορίσω τη νέα μου καλεσμένη, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα θέλετε και εσείς να την απολαύσετε όσο περισσότερο μπορείτε. Πρώτα όμως θα ήθελα να σας ζητήσω να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και να μας ακολουθήσετε στα social media της εκπομπής. Στο Διετάφτα. Παρακολουθώ τη δουλειά της αρκετά χρόνια, γιατί περπατάει σε αυτό το χώρο πολύ καιρό. Είναι εινολόγος, εινοχώος, γευσιγνώστρια ίνου, αποσταγμάτων, μελιού, ελαιόλαδου και σίγουρα κάτι θα μου ξεφεύγει. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι από εδώ και πέρα θα μας παίρνει μαζί της στα υπέροχα ινικά ταξίδια που κάνει μέσα από το project Ίνος και τη συχνότητα της Κοσμοτέ TV. Μαζί μου είναι η Χρύσα Γιατρά-Μπατζή. Καλώς ήρθες. Γεια σου, Σοφία. Καλώς το βρήκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες και είσαι σήμερα εδώ. Εμένα, χαρά μου. Αρχικά να σου πω, τι όμορφο και τραγουδιστό όνομα είναι αυτό που έχεις. Ποιο, το Χρύσα? Χρύσα Γιατρά-Μπατζή. Α, συνολικά. Είναι όλο μαζί. Αλήθεια. Καταγωγή από Ήπειρο και Ζάκυνθο είναι στις πληροφορίες μου. Σωστά, τα ξέρεις. Και Φιώτιδα θα βάλω μέσα Και στο Φιώτιδα. παιχνίδι. Είμαι γεννημένη στην Ιταλία. Αυτό δεν το ήξερα. Ναι, έχω Πού, και σε ποια αυτά. περιοχή? Μπολόνια. Και έχω ζήσει εκεί κάποια χρόνια, έχουμε ζήσει, και μετά ήρθαμε με τους γονείς Ελλάδα τα υπόλοιπα χρόνια. Μέχρι και Ωραία. σήμερα. Ναι. Εγώ είμαι λίγο πιο απλή. Είμαι Ήπειρο και εγώ και Πόντο. Έχω πιάσει τα δύο άκρα. Φοβερό συνδυασμό. Εκρηκτικό συνδυασμό. Ναι. Προσπαθώ να το κατευνάσω κατά καιρούς. Πες μου λίγο, σε ποιο από τα. Σίγουρα πηγαίνεις Ιταλία και αρκετά, αλλά σε ποιο από τα δύο μέρη πηγαίνεις πιο συχνά, Ήπειρο ή Ζάκυνθο, τι προτιμάς? Θα σου φανεί αστείο, αλλά δεν έχουμε κρατήσει ρίζα σε κανένα από τα δύο. Οπότε δεν πηγαίνω σε κανένα από τα δύο λόγω ρίζας. Σαν επισκέπτρια, μάλλον πηγαίνω πιο πολύ. Έχει κερδίσει η Ήπειρος, θα έλεγα. Και νιώθω και πιο έντονα και τις υπηρετικές ρίζες μου, και όσο περνάνε και τα χρόνια τις νιώθω ακόμα πιο πολύ. Ναι. Από το Πογόνι ήταν ο παππούς, ο Μπατζής, όπου έχω και το ένα επώνυμο, είναι από τον παππού. Και έτσι έχουμε μια πολύ βαθιά και σημαντική για την Ελλάδα μουσική ρίζα. Εξού μάλλον προέρχεται και όλη αυτή η αγάπη για τη μουσική και για το χορό που συζητάγαμε και νωρίτερα. Backstage. Ναι. Μουσική ρίζα, τι εννοείς δηλαδή? Ήτανε. Ο παππούς ήταν παραδοσιακός οργανοπαίχτης στο κλαρίνο και έχει και μεγάλη ιστορία και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Από τους παλιούς παραδοσιακούς μουσικούς, είναι πολύ γνωστός, έχει στυλ τραγουδιών τα μπατζίτικα με το επώνυμό του. Αλήθεια. Υπάρχει γειτονιά στο χωριό που είναι τα μπατζίτικα. Ήταν μεγάλη ιστορία που χάνεται μέχρι, φτάνουν από έρευνες του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, φτάνουν οι ρίζες, οι μουσικές της οικογένειας των μπατζέων, με κλαρίνο κυρίως και με βιολί, και χάνονται στον 17ο αιώνα. Α, για τόσο πίσω. Ναι, γι' αυτό και με βλέπεις και έχω και το επώνυμο αυτό. Καλά Αυτής της κάνεις και το οικογένειας. κρατάς. Και εμείς έχουμε, τώρα τι ωραίο πω αυτό. Και εμένα ο προπάπους μου ήταν ο πιο γνωστός λιράρης ποντιακής λύρας εκείνη την εποχή. Και έχει πολλούς δίσκους και στο εξωτερικό γνωστό. Τι ωραία, τέλος πάντων. Ναι, οι ρίζες είναι πολύ βαθιά, οι ποντιακές. Και άλλο κοινό ποντιακές. εκτός από το κρασί, τον ίνο. Και το χορό, όπως Και το είπαμε, χορό. και τις τέχνες. Τέλος πάντων. Όταν ταξιδεύεις σε ένα μέρος, είτε είναι γνώριμο λόγω καταγωγής ή όπως γεννήθηκε στην Ιταλία, μπορείς να το απολαύσεις με μια ανεμελιά ως απλή επισκέπτρια, ή το μικρόβιο της δουλειάς σε κάνει να ψάχνεις πάντα τις γαστρονομικές και ηνικές του έτσι ιστορίες? Κοίταξε. Πολύ ωραία ερώτηση πρώτα απ' όλα να πω.
το ότι με βάζει σε μια διαδικασία να ψάχνω είτε υλικά είτε γαστρονομικά στοιχεία ενδιαφέροντος και να τα κυνηγάω, που με βάζει, αναμφίβολα αυτό δεν φεύγει, όπως το είναι μικρόβιο, δεν το θεωρώ κακό. Σε καμία των περιπτώσεων. Δηλαδή, έχει μια για να χρειά κατανοήσεις ένα τόπο πρέπει να ψάξεις τα γαστρονομικά και εννοείται. τις παραδόσεις που συσχετίζονται βέβαια και με το φαγητό και τα ήθη. Αυτό που είναι μικρόβιο και μπορεί να σε φέρει έτσι σε δύσκολη, να μην έχεις πολύ ωραίες στιγμές, είναι όταν, που δεν χρειάζεται να είναι απαραίτητα ταξίδι, μπορεί να είναι και εδώ στην Αθήνα, στην καθημερινότητά σου, όταν έχεις κακές εμπειρίες ή μέτριες εμπειρίες, που εκεί ενώ κάποιος άλλος θα το πέρναγε, όπως πολύ σωστά είπες, πιο ανέμελα ή πιο ανάλαφρα να πω, ή και κάποιος συνάδελφος μπορεί. Εγώ δεν το μπορώ να το ακόμα, δεν το έχω καταφέρει αυτό. Δηλαδή μπορεί να μου χαλάσει τη διάθεση κάτι, μια κίνηση, ένα κακό φαγητό, ένα λάθος υλικό, κατά την αντίληψή μου βέβαια μιλώντας, ή ένα κακό κρασί που θα στο πλασάρουν ως κάτι καλό, ένα κακό εργαλείο, ένα λάθος pairing, ναι, όλα αυτά, μια λάθος συμπεριφορά επίσης στο εστιατόριο, γιατί είμαστε και στην εστίαση, οπότε τα ξέρεις, τα έχεις δει, τα έχεις βιώσει, οπότε τα βλέπεις αυτά, τις μικρές λεπτομέρειες και δυστυχώς ακόμα με επηρεάζουν. Δυστυχώς λέω. Προσπαθώ, το δουλεύω. Ναι. Οπότε είναι και αυτό που παθαίνω και εγώ πολλές φορές. Όταν βγαίνω έξω να διασκεδάσω, δεν μπορώ να απολαύσω, γιατί πάντα φεύγει, χωρίς να το θέλω, το μάτι μου σε λάθη σερβιτόρων. Το ίδιο παθαίνεις κι εσύ, Ναι. Εντάξει, αλλά όταν επισκέπτεσαι ένα χωριό και βλέπεις ηλικιωμένους ανθρώπους να ζυμώνουν ένα ψωμί ενδεχομένως. Τρομερό αυτό. Είναι τρομερό. Εγώ πάω και ζυμώνω μαζί τους. Και πάω και να πάρω στοιχεία και μυστικά, εννοείται. Καταγράφω, γράφω πάρα πολλά πράγματα και τα εφαρμόζω κιόλας. Δηλαδή, φτιάχνω τραχανά μόνη μου. Ανοίγω φύλλο για πίτα μόνη μου. Τα έχω μάθει. Δεν ξέρω αν τα κάνω καλά απαραίτητα, αλλά τα έχω μάθει, ναι. Φτιάχνω ψωμί. Ζυμώνω ψωμί. Προσπαθώ να κρατήσω έτσι κάποιες παραδόσεις που μου αρέσουν και τις απολαμβάνω, όμως δεν τις κάνω σαγκαρία. Να μαζεύω αλάτι κάθε καλοκαίρι, ανθώ στη θάλασσα, φτιάχνω κάποια τέτοια πράγματα, ή το αλάτι να μαζέψω περισσότερο για να δώσω στους φίλους μου, στους κοντινούς μου, και για μένα, και να το φτιάξω ένα ωραίο βαζάκι, μια ωραία αφιέρωση, και κάθε χρόνο τα παιδιά το περιμένουν, και για μένα όλα αυτά, ή να φτιάξω κουραμπιέδες και μελομακάρονα κάθε Χριστούγεννα, φτιάχνω πάρα πολλά και για να τα δώσω στους φίλους μου, και αυτό για μένα είναι το πιο ωραίο της υπόθεσης. Ότι μοιράζομαι την παράδοση, μοιράζομαι αυτό το έθιμο που μ' αρέσει και δεν θέλω να το ζήσουν και αυτοί, να το βιώσουν. Νοικοκυράκια Μερακλού. Ναι. Και τώρα θα μας πάρεις μαζί σου σε αυτά τα ταξίδια να δούμε και άλλες παραδόσεις και τον κόπο κάποιων ανθρώπων για να φτάσει σε εμάς ένα αποτέλεσμα στο ποτήρι μας. Πες μου λίγο, γιατί αρχικά να σου πω ότι χάρηκα πάρα πολύ και ζήλεψα πάρα πολύ, με την καλή έννοια, αυτό που έχεις φτιάξει μαζί με την ομάδα σου, και θα το δούμε σιγά σιγά κι εμείς. Θα κάνουμε ένα επεισόδιο, έρθεις να πάμε μαζί να τα κάνουμε. Με μεγάλη χαρά. Αυτό το κλείδωσα τώρα εγώ. Δεν το κλείδωσε η παραγωγή βασικά, δεν είναι μόνο δικό μου. Κάθε Κυριακή, να πούμε ότι σήμερα που κάνουμε το γύρισμα είναι Κυριακή 6 Οκτωβρίου, όπου σήμερα θα προβληθεί το πρώτο επεισόδιο. Ναι, είναι η πρεμιέρα μας. Είναι η πρεμιέρα. Καλή αρχή. Ευχαριστούμε. Θα προβληθεί στις 9 η ώρα το βράδυ, κάθε Κυριακή 9 η ώρα. Θα είναι κάθε Κυριακή 9 η ώρα στο κανάλι της Κοσμοτέ TV, στο History, που ανήκουν όλα τα ντοκιμαντέρ και παραγωγές της Κοσμοτέ. Και όμως για κάποιους που δεν έχουν συνδρομή, για αυτό ήθελα, γιατί κανάλι, δεν έχω. Ακριβώς, ευτυχώς, που είναι κάτι πολύ καλό, θα παίζετε σε live stream στο YouTube, στο κανάλι της Κοσμοτέ. Για εκείνη την ώρα όμως, μόνο 9 την ώρα η ώρα, προβολής. Ακριβώς, μόνο την ώρα προβολής. Οπότε κάποιος που δεν έχει τη συνδρομή μπορεί δωρεάν να το βρει στο κανάλι. Μπορείς να κάνεις και εγγραφή στη σειρά, οπότε σου έρχεται ειδοποίηση την ώρα της έναρξης, δηλαδή κάθε Κυριακή 9 η ώρα σε ειδοποιεί το YouTube. Όμως και στην Κοσμοτέ TV, που είναι η main πλατφόρμα, μένει και στο repeat για 2 εβδομάδες νομίζω. Και μετά βέβαια μένει on demand, οπότε θα μείνει για πάντα, που λέει ο λόγος, και μπορεί οποιαδήποτε στιγμή θελήσει να ψάξει να βρει τα επεισόδια. Και ξέρεις, αυτό
είναι πολύ καλό γιατί αυτό το εργαλείο, το να μένει και να είναι σαν μια τράπεζα που έχουν αυτές τις πλατφόρμες, είναι πολύ καλό γιατί μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν εργαλείο, να ψάξεις να βρεις μια πληροφορία όταν θα θες αύριο μεθαύριο για την ΕΜΕΑ και θέλω να πιστεύω ότι θα λειτουργήσει και έτσι. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό, θα είναι πολύ επιτυχία να μπορέσει να λειτουργήσει έτσι και για έναν ηνόφιλο που θα πάρει μια ΕΜΕΑ στο σπίτι του και θέλει να μάθει 10 πράγματα για την ΕΜΕΑ και να κάτσει στην τραπεζαρία του ενώ τρώει και πίνει μια ΕΜΕΑ, να βλέπει, ας πούμε, να μεταφέρεται εκείνη την ώρα και στην ΕΜΕΑ ταυτόχρονα, να γίνει εμπειρία. Και για έναν επαγγελματία επίσης θέλω να πιστεύω ότι μπορεί να είναι ένα εργαλείο για να βρει κάποια στοιχεία, να ξαναθυμηθεί κάποια στοιχεία, είτε για να προωθήσει την περιοχή αυτή στην οποία ανήκει ή την οποία θέλει να δουλέψει σαν επαγγελματίας του χώρου μας. Αλλά και να αντιληφθεί περισσότερο το τι συμβαίνει στην περιοχή. Για μένα το ίνο στο ντοκιμαντέρ αυτό του κρασιού ήθελα να είναι κάθε περιοχή, αυτό που έτσι το εκφράζω, γιατί έτσι το ένιωσα και έτσι το βίωσα και το επιδίωξα. Να είναι σαν ένα παζλ, όπου ο κάθε καλεσμένος θα βάζει ένα κομματάκι σε αυτό το παζλ, οπότε μαζί και με τη δικιά μου παρουσίαση και τα στοιχεία που θα δώσουμε στον θεατή, η παραγωγή, οι άνθρωποι της περιοχής, όχι μόνο παραγωγή, γιατί δεν έχουμε μόνο παραγωγή, θα σου πω. Όλοι εμείς μαζί, λοιπόν, να συνθέσουμε το παζλ της περιοχής. Να είναι όσο πιο ολοκληρωμένο γίνεται. Και νομίζω ότι αυτό το πετύχαμε. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι καλεσμένοι, όπως σου είπα, η παραγωγή, για παράδειγμα, δεν πάω να μιλήσω με τη Σοφία, το κτήμα Σοφία, και να μου πει η Σοφία πόσο πιο τέλεια είναι τα κρασιά της από τους υπόλοιπους, ή έχω το κρασί Α, το κρασί Β, το κρασί Γ και δοκιμάστε τα. Μπορεί από τη Σοφία, με τη Σοφία, να μιλήσω για μία συγκεκριμένη παραδοσιακή τεχνική που εξειδικεύεται και θα μου την παραθέσει η Σοφία. Μπορεί με την Μαρία, το κτήμα Μαρία που είναι πιο εκεί, να μιλήσω για την ποικιλία της περιοχής. Μπορεί με κάποιον άλλον, με ένα γεωπόνο, γι' αυτό σου λέω δεν είναι μόνο εινολόγοι. Καλεσμένοι ήταν οι γεωπόνοι που μας μιλήσαν για τα έδαφο-κλιματολογικά. Ήταν καθηγητές πανεπιστημίου στην εινολογία είτε στο γεωπονικό, όπου μας μίλησαν για στοιχεία διαφορετικά της περιοχής, για τεχνικές της περιοχής, για τεχνικές που χάθηκαν, για τεχνικές που αναβίωσαν, για ποικιλίες, για σταφύλια, με ίνοχόους, οπότε μας είπανε τη δικιά τους οπτική, ένα διαφορετικό τρόπο προσέγγισης. Ήταν επιχειρηματίες της περιοχής. Από όλα είχατε. Είχαμε όσο το δυνατόν από όλα. Είναι δημοσιογράφους. Προσπάθησα δηλαδή όντως να έχει μια ποικιλομορφία και μια διαφορετική αντίληψη από τον καθένα, όσο το δυνατόν και όσο ήταν αυτό εφικτό, γιατί προφανώς είναι πάντα, θα συνεχίσει να είναι κάθε επεισόδιο 43 με 45 λεπτά, δεν έχεις παραπάνω χρόνο. Είτε είναι μια περιοχή που είναι λιγότερο σημαντική, είτε περισσότερο σημαντική, ο χρόνος είναι ο ίδιος. Θα πρέπει να τον μοιράσεις τον χρόνο σε ανθρώπους που ακόμα κι αν ήθελα εγώ να βάλω 10-15 ανθρώπους και από την απειρία μου στην τηλεόραση έλεγα δεν γίνεται να πάμε εκεί και να μην δούμε 10-15 ανθρώπους και δεν γίνεται να μην δούμε και αυτόν και δεν γίνεται. Ναι. Όμως η παραγωγή, και σε αυτό ήμουν πολύ τυχερή γιατί είχα όντως πολύ ωραία ομάδα και με κατεύθυναν και εγώ βέβαια ήθελα να μάθω και συνέχεια ζήταγα να με συμβουλέψουν και στο κομμάτι της παρουσίασης αλλά και στο κομμάτι τηλεόρασης που δεν έχω εμπειρία προφανώς. Και μου δώσανε να καταλάβω ότι δεν θέλουμε ένα μεγάλο πλήθος καλεσμένων από όποιο τομέα ώστε να γίνει ένα ρεπορτάζ. Πες μας εσύ μισό λεπτό, πες μας εσύ άλλο μισό λεπτό. Πρέπει ο καθένας να πάρει το χρόνο του, που και πάλι από όση ώρα για να μιλάγα μαζί σου, πάλι κάποια λεπτά θα μπουν μόνο, δυστυχώς. Κάποια από τα θέματα που θίξαμε, δυστυχώς δεν θα μπουν όλα, δεν θα μπει όλο το υλικό. Πρέπει να μπει και βίντεο, πρέπει να μπει και εικόνα. Έχουμε τα κομμάτια που απλά μιλάω εγώ και παραθέτω κάποια πράγματα με τα on στην κάμερα.
θέλει ο κόσμος να ταξιδέψει, πρέπει να είναι και χαλαρό, δεν θα είναι ένα ρεπορτάζ. Οπότε εκ των πραγμάτων έχεις κάποιους περιορισμούς. Ακόμα και χιλιομετρικούς αν θες, γιατί και το budget είναι πάλι συγκεκριμένο. Δηλαδή, εγώ μπορεί να ήθελα σε μια περιοχή να πάμε από την άκρη στην άκρη, που το κάναμε τελικά, αλλά ξέρεις, μπορεί να έβρισκα τρόπους, όπως και επίσης δεν είναι κάτι στημένο του στυλ έρχομαι στο Ηνοποιείο σου να σε δω Μαρία, στο κτήμα Μαρία. Μπορεί να πηγαίναμε σε ένα ωραίο ποτάμι που ήταν δίπλα, κοντά στο Ηνοποιείο σου, στην περιοχή σου. Μπορεί να ανεβαίναμε σε ένα αμπελοτόπι που είναι από τα πιο ψηλά αμπελοτόπια της περιοχής και να έχουμε θέα όλο τον αμπελώνα της περιοχής. Να δείξετε και το τερουάρ γενικότερα της περιοχής. Μπορεί να πηγαίναμε σε μια πηγή, μπορεί να πηγαίναμε σε ένα κελισάκι εξοκλήσει που είχε πάλι πολύ ωραία φύση και ωραία ατμόσφαιρα. Δηλαδή δεν τα κάναμε όλα μέσα στο Ηνοποιείο και τις περισσότερες φορές δεν φαίνονται καν καλά ετικέτες σίγουρα, αλλά δεν φαίνονται καν το κτήμα στο κελάρι, για παράδειγμα. Δεν φαίνεται αυτό. Γιατί σου λέω, δεν προβάλλουμε τους παραγωγούς. Το μέλημά μας ήταν να προβληθεί η περιοχή και οι άνθρωποι της, οι τεχνικές της, οι ποικιλίες της, τα εδαφοκλιματολογικά χαρακτηριστικά της περιοχής, η ιστορία αναμφίβολα και πάντα σε κάθε επεισόδιο έχουμε ιστορία και βέβαια, Σοφία, έχουμε και φαγητό. Στο τέλος κάθε επεισοδίου είχα ένα καλεσμένο συνήθως φίλο σεφ, από γνωστούς και όχι, ή έβαζα την γυναίκα του παραγωγού, κάποιο από τους παραγωγού που θα τρελαθώ. Ναι, να μας μαγειρέψει, που έχει κάποια έτσι συγκεκριμένη συνταγή ή έχει κλείσει στην μαγειρική. Ναι. Ή μπορεί να βάζα τη γιαγιά να μαγειρέψει. Ναι, οπότε κλείνουμε το κάθε επεισόδιο με μαγειρική. Εν συντομία βέβαια, δεν δείχνουμε την τεχνική ακριβώς και λεπτομέρειες, γιατί δεν είμαστε εκπομπή μαγειρικής, αλλά ο κάθε καλεσμένος σεφ ή pastry chef ή απλή μαγείρισα μας λέει κάποια στοιχεία για τη συνταγή. Πολλές φορές μπορεί να είναι το ίδιο το κρασί μέσα στη συνταγή και δίνουμε και κάποια tips όσον αφορά στο συνδυασμό, γιατί το συνδυάζουμε πάντα και το απολαμβάνουμε με το κρασί της περιοχής. Μα κρασί χωρίς φαγητό νομίζω δεν γίνεται. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Πάνε αναμφίβολα μαζί, πάνε και χώρια. Αλλά σίγουρα. Αλλά αυτό που λες που πήγατε, βλέπατε το τάδε μέρος, το τάδε μπελοτόπι από κάτω, ψηλά από το βουνό. Όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με το κρασί, με βοήθησε πάρα πολύ, επειδή δεν υπήρχε κάτι, τουλάχιστον διαθέσιμο στα ελληνικά, που να απευθύνεται κυρίως globally. Που με ενδιαφέρει και εμένα για να καταφέρω να πάρω την χ-πιστοποίηση, είχα πληρώσει συνδρομή για το SOM TV. Όσοι ασχολούνται με το κρασί ξέρουν, κάνουν τέτοια πάρα πολύ ωραία βιντεάκια και παραγωγές και έβλεπα την κλίση της κάθε περιοχής, αν έχει ποτάμι κοντά, οπότε πώς επηρεάζει όλο αυτό το... Υδάτινο στοιχείο. Ναι. Οπότε σίγουρα θα βοηθήσει σε κάποιον αυτή η εκπομπή να κατανοήσει περισσότερο αυτό που μας είπε για την περιοχή. Επίσης να σου πω ότι στο είπα και στο τηλέφωνο και μου το είπες και τώρα. Όταν έχουμε ένα κοινό στόχο και μια κοινή αγάπη για ένα πράγμα, δεν γίνεται δεν συνεργαζόμαστε. Γι' αυτό είσαι εδώ, γιατί χάρηκα πάρα πολύ που μια γυναίκα του κρασιού παίρνει αυτό το βήμα να μας δείξει κάτι τόσο όμορφο και εκπαιδευτικό, συνάμα. Είσαι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο και έχεις άποψη και γνώση για τα πράγματα. Είμαι σίγουρη ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και στο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Γιατί θεωρώ ότι πρέπει και οφείλουμε να βοηθάμε ο ένας τον άλλον από τη στιγμή που έχουμε ένα κοινό παρονομαστή, μια κοινή αγάπη για αυτό το πράγμα που λέγεται κρασί, είτε γαστρονομία σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Αλλά θα ήθελα να βάλω μια μικρή παρένθεση και να πούμε ένα πολύ μικρό βιογραφικό σου για να μπορέσει να σε μάθει καλύτερα και ο κόσμος που θα σε ψάξει και θα δει την εκπομπή μας για να μάθει πράγματα για σένα. Γιατί έχεις τελειώσει το ΤΕΙ εινολογίας και τεχνολογίας ποτών. Πότε έγινε αυτό, πόσα χρόνια είσαι στο χώρο, στο σύνολο, πες μου? Είμαι αρκετά. Είμαι πάνω από 20 χρόνια στο χώρο. Πάνω από 20 χρόνια. Είμαι πάνω από 20 χρόνια στο χώρο. Οπότε δεν εμφανίζεσαι αυτή τη στιγμή τυχαία στις οθόνες μας. Εκεί θέλω να καταλήξω. Έχεις ένα πάρα πολύ δυνατό βιογραφικό που
Στο ίντερνετ κάποιος μπορεί να βρει κάποια πολύ επιγραμματικά πράγματα. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι αρκετές σελίδες, γιατί έχεις δουλέψει σε μερικά από τα μεγαλύτερα εστιατόρια και τα πιο γνωστά. Στη Σπονδία, ας πούμε. Στην Ελούντα. Πες εσύ, μην τα λέω εγώ. Έχεις δουλέψει και στον Domaine Le Fleuve. Ναι. Έχω κάνει ένα στάζ, δεν έχω δουλέψει, μην τα παραλέμε. Έχω κάνει όμως στάζ, ναι, έχω κάνει τρίγο στην Anne-Claude, στο Domaine Le Fleuve, στο Πουλινί. Είχα αυτή την ευκαιρία, την απίστευτη, στο πλευρό του Κυριάκου του Κυνηγόπουλου που είναι εκεί. Ο οποίος ήταν να είναι εδώ στην πρώτη σεζόν και δεν καταφέραμε να βρούμε ημερομηνίες. Είμαι σίγουρη ότι θα καταφέρουμε στη δεύτερη σεζόν να τον έχουμε εδώ, γιατί θέλω πάρα πολύ να τον γνωρίσω και να μιλήσουμε. Ναι, βέβαια. Είναι χαρισματική η προσωπικότητα και τρομερός επαγγελματίας ο Κυριάκος. Ναι, όπως είπες, έκανα εινολογία 4 χρόνια στην Αθήνα. Έκανα το μεταπτυχιακό μου στον ΟΗΒΕ, το μάστερ μου. Είχα τη δυνατότητα και έκανα και τη μετεκπαίδευση της συνοχοείας του σομελιέ στην Λεμόν. Όπου διδάσκεις. Όπου και μετέπειτα, ναι, ξεκίνησα μετά από κάποια χρόνια και διδάσκω μέχρι και σήμερα. Και είμαι υπεύθυνη στο κομμάτι του κρασιού πλέον. Δούλεψα αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, κάποια χρόνια. Είχα αυτή τη δυνατότητα με το μεταπτυχιακό να δουλέψω στη Γαλλία σε κάποια σπίτια εκεί, οίκους κρασιού, όπως είπες, εκτός από τη Le Fleuve. Ήμουν κυρίως στην Βουργουνδία. Δούλεψα στην Ισπανία επίσης. Έκανα και εκεί ένα internship σε εινοποιείο πάλι στην παραγωγή. Και μετά έμεινα για κάποιο διάστημα στο Λονδίνο, που δούλεψα στους Berry Bros, στο κομμάτι το εμπορικό. Και γυρνώντας στην Ελλάδα, όντως ξεκίνησα να δουλεύω, μάλλον συνέχισα, γιατί δούλευα και από πιο πριν, σαν σομελιέ. Ξεκίνησα να διδάσκω στη Λεμόν, να είμαι εκπαιδευτικός, όπως είπαμε, συνεχίζω μέχρι σήμερα. Και μπήκα και σε κάποια εινοποιεία στο κομμάτι του marketing και της επικοινωνίας. Μετά ίδρυσα την εταιρεία μου της αισθήσεις. Αισθήσεις, ναι. Δεν ήμουν σίγουρη αίσθηση ή μια είναι αισθήσεις ή πολλές. Είναι πολλές, σωστά, γιατί είναι 5 τουλάχιστον. Και όπου κάνω συμβουλευτική, κυρίως εκπαίδευση, γιατί αυτό είναι το αντικείμενό μου, η εκπαίδευση. Έχεις περάσει από όλα τα πόστα του κρασιού. Έχω περάσει από αρκετά, ναι. Έγραφα για το κρασί, γράφω κατά καιρού. Θα γραφείς κιόλας, ναι. Και έρχεται σαν ένα πολύ ωραίο κομμάτι και το κομμάτι αυτό του Ίνος, το ντοκιμαντέρ, που είναι για μένα ένα πολύ σημαντικό έργο για το ελληνικό κρασί, και θα μείνει κιόλας. Και αυτό που είπες, ας ελπίσουμε ότι πιστεύω ότι θα πάει καλά. Πότε είπες ότι είσαι έτοιμη να κάνεις αυτή τη μετάβαση από μαθήτρια και εξερευνήτρια όλων αυτών των γεύσεων και των αισθήσεων? Είπες ότι τώρα ναι, μπορώ να μεταλαμπαδεύσω αυτή τη γνώση και να τη διδάξω. Μπορεί, όχι απαραίτητα να το ένιωσα εγώ. Η Μαρία Τζίτζι με τσίμπησε. Η Μαρία Τζίτζι, που είναι μέντορας για μένα, ήταν καθηγήτριά μου όταν έκανα τη μετεκπαίδευση στο σομελιέ. Και προφανώς όταν γύρισα και εγώ από τις σπουδές μου και ξεκίνησα να είμαι στο χώρο του κρασιού, με τσίμπησε κυριολεκτικά και με κράτησε μαζί της. Ήμασταν μαζί, είχαμε συνδιδασκαλία στη Λεμόν, που ήταν υπεύθυνη στο κομμάτι του κρασιού. Και οπότε αυτή το είδε, σε αυτή το δίνω. Και βέβαια κατάλαβε μάλλον και αναγνώρισε κάτι που εγώ δεν είχα καταλάβει, ότι θα μου άρεσε αυτό, θα μπορούσα να ανταπεξέλθω, όπου και ισχύει. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να μην κάνω εκπαίδευση, να μην διδάσκω. Έχεις και ένα ταπεραμέντο τώρα, ένα φλογερό πράγμα που έχεις πάρα πολύ ωραία μεταδοτικότητα και πολύ ωραία ενέργεια και άβρα ως άνθρωπος. Με ενδιαφέρουν και τα κοιτάω αυτά τα πράγματα. Και έχουμε και ίδιο γούστο. Αυτό το μπόχο που σε έβλεπα στην εκπομπή, που ανέβαζες κατά καιρού στα story με τα φορέματα. Είμαι κι εγώ έτσι, μπόχο, τσιγκάνικη ψυχή, οπότε ταιριάζουμε και σε αυτό. Πώς είναι τόσα χρόνια πριν να μπαίνει μια γυναίκα σε αυτό το χώρο? Τι διαφορές έχει, τι δυσκολίες μάλλον και ευκολίες αντίστοιχα αντιμετώπισης 20 χρόνια πριν σε σχέση με μια κοπέλα που ενδεχομένως να μπει τώρα? Κοίταξε,
υπήρχαν γυναίκες και πιο πριν, προφανώς Ναι, σίγουρα. υπήρχαν γυναίκες. Υπήρχαν οι δυσκολίες που ανέκαθεν υπήρχαν σε πολλούς τομείς, σαν γυναίκα που μπορεί να Εμπιστοσύνης και αντιμετωπίσεις. αναγνώρισης, συνήθως. Αναγνώρισης, ναι, δεν ξέρω εμπιστοσύνης, αλλά σίγουρα κάποιες αμφιβολίες προς το φύλο και την ικανότητα να ανταπεξέλθει. Γιατί είχα πει και στην πρώτη σεζόν που είχα καλεσμένη τη Λίλη τη Χαλικιά ότι πάρα πολλές φορές όταν πήγαινα κι εγώ και εκείνη πάνω από ένα τραπέζι με μία λίστα, σου ζητούσαν να δούνε τον άντρα σου μελιέ. Αλήθεια, δεν το έχω ζήσει ποτέ. Εγώ το έχω ζήσει αρκετές φορές. Ειδικά το έχω πει, το είπα και στο εκείνο το επεισόδιο. Όταν είσαι και petit, κάπως πιο μαζεμένη όπως ήμουν εγώ, και χαμογελαστή και χαρτωμένη και ευγενική, γιατί αυτή είναι η δουλειά σου. Δεν μπορείς να είσαι. Άμα είναι και λίγο μουντρούχος ένας άντρας, δεν του λέει και κανένας τίποτα. Ίσως να τον παίρνει και λίγο πιο σοβαρά και να έχει και ένα παραπάνω σεβασμό. Κοίταξε, υπήρχαν και τότε προβλήματα που θα πω ότι μπορεί να υπάρχουν ακόμα, να σου πω την αλήθεια. Ίσως είναι λίγο πιο στρωμένος ο δρόμος. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που σε αμφισβητούν λόγω φύλου, που νιώθουν μια δικιά τους ανασφάλεια προφανώς και την προβάλλουν πάνω σου λόγω του ότι βλέπουν μια γυναίκα ή μια πιο μικρόσωμη ίσως, όπως είπες εσύ για σένα, όχι για μένα, γυναίκα. Είναι και η άβρα που θα βγάλεις, είναι και το πόσο θα επιτρέψεις τον άλλον να σε μειώσει ή να σε παρακάμψει, σίγουρα. Κοίταξε, πριν από 20 χρόνια και λόγω νεαρού ηλικίας, εγώ θα πω ότι μπορεί να τόλμαγα και παραπάνω και να μην επέτρεπα με ένα ελαφρύ ίσως θάρρος που ίσως τώρα να μην το είχα. Τώρα βέβαια δεν το αντιμετωπίζω, εντάξει, ίσως για άλλους λόγους, αλλά σίγουρα υπήρχαν προβλήματα και θα πω ότι υπάρχουν, απλά πρέπει να είναι και που θα πέσεις, που θα τύχεις, σε τι άνθρωπο. Έχουν αλλάξει αυτά και όντως και οι άνθρωποι είναι πολύ πιο ανοιχτοί, τα μυαλά και οι πιο νέες γενιές πλέον έχουμε άλλη δυνατότητα με την πληροφόρηση, και στο ίντερνετ, με την γνώση που θα σου έρθει και όντως την αντίληψη που θα δημιουργήσει. Γιατί ένας άνθρωπος που είναι ανοιχτός και έχει μία αντίληψη του χώρου, του χρόνου, των πραγμάτων και των θέσεων στη ζωή, δεν νομίζω ότι θα λάβει διαφορετικά, θα εκλάβει διαφορετικά μια γυναίκα ή έναν άντρα. Ίσα-ίσα που εγώ είχα πολύ συχνά ανθρώπους που μου λέγανε τι ωραία που υπάρχει μια γυναικεία παρουσία και δίνει ένα άλλο χρώμα, ας πούμε, στο χώρο που είναι όλοι οι σερβιτόροι άντρες, ξέρω εγώ. Οπότε, εντάξει, κοίταξε, ιδιαίτερα προβλήματα στον χώρο της εστίασης μπορεί να τα έχω ξεχάσει κιόλας τώρα. Υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Δεν το κρύβουμε, το ζεις, φαντάζομαι, και εσύ το βιώνεις ακόμα. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι τις γυναίκες τις βλέπουν με άλλο μάτι. Είναι και το θέμα και το κατά πώς θα αφήσεις και εσύ να σε επηρεάσει και το πώς θα τεθείς απέναντί τους. Γι' αυτό χαίρομαι που θα σε δούμε τώρα στις οθόνες μας και θα δουν μια γυναίκα σε όλο αυτό. Μιας και βάλαμε το ψαλίδι της 20ετίας. Πώς έχει διακυμανθεί το ενδιαφέρον. Μπορώ να πιω λίγο κρασί. Εννοείται. Για σένα το έβαλα στην υγειά μας. Για πες. Στο κελάρι είμαστε. Άμα δεν πιούμε στο κελάρι, πού θα πιούμε. Σωστά, να είστε καλά. Πώς έχει διακυμανθεί το ενδιαφέρον του κόσμου για το κρασί, δηλαδή θα παρακολουθήσει τη σήμερον ημέρα πιο εύκολα ο καταναλωτής μια εκπομπή που να αφορά το κρασί και τη γαστρονομία από ότι 15-20 χρόνια πριν? Σίγουρα, γιατί όλο το κομμάτι της γαστρονομίας πλέον έχει άλλη θέση στη ζωή μας. Δεν θα έλεγα απαραίτητα κοινωνικά, γιατί ο Έλληνας το είχε πάντα το κρασί και το φαγητό πολύ ψηλά και στην καθημερινότητά μας. Ο κόσμος πλέον ψάχνεται και περισσότερο. Άρα σίγουρα θα δει και πολύ πιο εύκολα, θεωρώ, ένα ντοκιμαντέρ κρασιού που εξειδικεύεται στο κρασί, που αν του αρέσει θα ψάξει να δει και το επόμενο. Και να πούμε για το δικό μας, κάθε Κυριακή 9 η ώρα στην Κοσμοτέ TV, στο History θα βλέπει το Ίνος. Εννοείται. Τώρα που ανέφερες το κινητό, την κάνω αυτή την ερώτηση κατά καιρούς σε διάφορους φίλους και γνωστούς του χώρου. Έχεις φοβηθεί ποτέ ότι η τεχνολογία ή η υπερπληροφορία που υπάρχει στο διαδίκτυο για το κρασί και τα pairing αντίστοιχα κάποια στιγμή μπορεί να μας παραγωνίσει λίγο?
Του σομελιέ, τους σομελιέ, σε αυτούς που έχουν κάποια γνώση και απευθύνεται για την ώρα κόσμου σε εμάς, δώσε μου μια συμβουλή να κάνω το τάδε pairing ή πες μου ποιο κρασί να πάρω, αυτό που θα μαγειρέψω. Κοίτα, ωραία ερώτηση. Το έχω σκεφτεί, δεν με φοβίζει όμως. Δηλαδή, ούτε στην εκπαίδευση, ούτε στην εστίαση, που είναι η βασική μας ρόλη, αν θες. Αυτό που κάνουμε εμείς στο λειτουργήμα, αν το πω λειτουργήμα, έχει τη διάδραση που αυτό δεν μπορεί να το αντικαταστήσει κανένα μηχάνημα, κανένα κινητό, κανένας υπολογιστής. Το AI, γιατί γι' αυτό κυρίως μιλάμε, η τεχνητή νοημοσύνη, μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Και θα πάρει πολύ συγκεκριμένα στοιχεία, θα πάρουν οι αλγόριθμοι που θα μπορέσουν να σου εκφράσουν και να σου δώσουν. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί η τεχνολογία και αν αύριο μεθαύριο θα έχουμε πολύ πιο έντονα τα ρομπότ μέσα στη ζωή μας. Αλλά αυτή τη διάδραση, το να μου κάνεις την ερώτηση και άμεσα να πάρεις μια απάντηση ή εγώ να εισπράξω, να αφουγκραστώ το συναίσθημά σου, την πληροφορία σου, τη γνώση σου και να σου απαντήσω αντίστοιχα, να κρίνω, να βάλω μέσα στο παιχνίδι το πού είσαι, ποια είσαι, γιατί είσαι εκεί που είσαι και να σου δώσω πιο συγκεκριμένη απάντηση, αυτό το AI δεν θα μπορέσει ποτέ, πιστεύω, να το κάνει. Εντάξει, μπορεί να διαψευστώ ή μπορεί να εξελιχθούν τα πράγματα πολύ διαφορετικά, αλλά όπως και μέσα στην τάξη, εγώ το ότι διδάσκω, κάνω μια εισήγηση και ένα παιδί θα σηκώσει το χέρι, θα με διακόψει και η ροή της συζήτησης μπορεί να πάει προς τα εκεί, να μπουν και άλλα παιδιά να κάνουν και άλλες ερωτήσεις. Αυτό δεν μπορεί κανένα μηχάνημα να μας αντικαταστήσει, οπότε δεν με φοβίζει. Στο τέλος της ημέρας, όχι, δεν με φοβίζει. Το συναίσθημα, λείπει το συναίσθημα. Ναι. Και η διάδραση και το storytelling, το ότι εσύ μπορεί να επισκεφτείς ένα ενοποιείο και ο τάδε παραγωγός να σου πει μια ιστορία από τον παππού του ή από τον μπαμπά του, ένα τρίγο. Νομίζω ότι αυτά τραβάνε τον κόσμο στο κρασί. Δεν ξέρω εσύ τι παρατηρείς, τι γοητεύει τους μαθητές σου σε αυτό τον κλάδο. Γιατί έχεις μαθητές που κάνουν άλλα επαγγέλματα λογικά. Από ό,τι έχω ακούσει, έχεις και γιατρούς, έχεις και λογιστές. Που έρχονται και που έρχονται και. Ναι, σωστά το λες. Η πλειοψηφία είναι παιδιά που στο κομμάτι του συνοχοίας ή είναι παιδιά που θέλουν να γίνουν μάγειρες και εμείς τους κάνουμε το μάθημα της εινολογίας. Είναι υποχρεωτική η εινολογία ακόμα και για αυτούς που πάνε για μαγειρική πλέον? Ναι, είναι στο εξάμηνό τους. Ανέκαθεν ήταν. Όχι, ήταν ανέκαθεν. Ανέκαθεν ήταν. Ναι. Γιατί το έλεγα και με τον κύριο Λαζάρου πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζει ένας μάγειρας για το κρασί. Ναι, βέβαια. Και η Λεμόν, η σχολή που είμαι εγώ, έχει πολύ ψηλά το κρασί και δίνει πολύ βάση στο κρασί και. Τι να σου πω, για παράδειγμα, ακόμα και στους ζαχαροπλάστες που το πρόγραμμα σπουδών από το Υπουργείο δεν έχει υποχρεωτικό το κρασί, η Λεμόν το έχει στους ζαχαροπλάστες και κάνουν και κρασί. Το αγαπάμε πολύ το κρασί, οπότε είμαστε εινολόγοι άνθρωποι που διδάσκουμε για το κρασί. Έχει άλλη υπόσταση το κρασί για μας στη σχολή. Παρ' όλα αυτά, ναι, υπάρχουν ειδικά στη μετεκπαίδευση που είναι το κομμάτι του σομελιέ, όπως λες. Όντως έχουμε κατά καιρούς ανθρώπους, όπως ακριβώς είπες, γιατρούς, δικηγόρους, καθηγητές, οι οποίοι από άλλους τομείς έρχονται γιατί αγαπάνε το κρασί ή γιατί τελικά το κρασί ήταν το πάθος τους και θέλουν να παρατήσουν την προηγούμενη τους καριέρα και να ασχοληθούν με το κρασί. Και επίσης είναι υπέροχο. Βλέπεις δηλαδή την μεγάλη διάσταση που έχει το κρασί και τη μεγάλη επιρροή και πόσους ανθρώπους μπορεί να τραβήξει. Πόσοι δεν το γνωρίζουν και μπαίνουν μέσα στο κρασί. Πολλά παιδιά χαρακτηριστικά στο πρώτο μάθημα που κάνουμε τη γνωριμία και τους ρωτάω για τα βιώματά τους, καταγωγές, τι επαφή έχουμε με το κρασί. Ξέρεις, υπάρχουν πολλά παιδιά διστακτικά που μου λένε κυρία, δυστυχώς εμένα δεν μ' αρέσει το κρασί. Δεν πίνω, δεν μ' αρέσει καθόλου. Και ξέρεις, ντρέπονται κιόλας να το εκφράσουν, φοβούνται το πώς θα το πάρω. Σου λέω, οκ, παιδιά, να δούμε μέχρι το τέλος του εξαμήνου. Ξέρεις πόσο σας έχω αλλάξει, θα έχετε αλλάξει την άποψή σας. Και υπάρχουν παιδιά τα οποία όντως στο τέλος του εξαμήνου ή κατά τη διάρκεια του εξαμήνου έρχονται και σου λένε, μας λένε και σε μένα και στους συναδελφούς, πόσο ανακαλύψανε μία αγάπη την οποία ούτε καν είχαν προηγούμενα φανταστεί ότι μπορεί να υπάρχει, να δημιουργηθεί, πόσο τους άρεσε ή πόσο κακές εμπειρίες είχαν μέχρι πρώτος με κάτι χύμα ή μια κακή ποιότητα που έτυχε και δοκιμάζανε ή στις παρέες τους αυτές τις τρυφερές ηλικίες μέχρι τα 20 μπορεί να πίνανε τα περιπτερόκρασα, τα χύμα, τους ασκούς και δεν είχαν δοκιμάσει κάτι ποιοτικό, επώνυμο, ενθελωμένο που εμείς μόνο αυτά τους
τους παρέχουμε, ας πούμε, και τους βάζουμε να δοκιμάσουν. Οπότε, ξέρεις, ανοίγει για αυτούς ένας ασκός τεράστιος, που μια αγάπη που μετά μπορεί τα ίδια παιδιά που σου έχουν πει εγώ δεν πίνω, δεν μ' αρέσει, να έρθουν και να γραφτούν στο τμήμα μας των σομελιέ και να κάνουν καριέρα σαν εινοχόη. Και αυτό είναι υπέροχο. Δηλαδή βλέπεις τη δύναμη του κρασιού. Εσύ έγινες ξανά μαθήτρια τώρα μέσα από την εκπομπή, δηλαδή τώρα που πήγες και επισκέφθηκες, έχεις κάνει πολλά ταξίδια γενικότερα σε όλο τον κόσμο και με αυτά που είπες και με τις πρακτικές και με τους τρίγους που έκανες, αλλά τώρα υπήρχε κάτι το οποίο ίσως ενδεχομένως να μην το έχεις κατανοήσει πλήρως και να το είδες στην πράξη, ίσως στη σύνθεση ενός εδάφους ή μια τεχνική εινοποίησης, δεν ξέρω κι εγώ τι μπορεί να συνάντησες, που να το κατανόησες ακόμα καλύτερα και να είπες ναι, τώρα αυτό το κατάλαβα πολύ καλύτερα, γιατί το είδα και το βίωσα. Να δεις κάτι το οποίο ποτέ δεν το έχεις ξανακούσει και ξαναδιαβάσει, δεν είναι πάρα πολύ εύκολο, μπορεί να συμβεί. Όμως θα σου πω ως wine geek, που και εσύ πιθανότατα είσαι, φαντάζομαι, δεν μπορείς ποτέ να πεις ότι έχεις μάθει τα πάντα για το κρασί. Όχι. Δηλαδή όποιος το πει, δεν ξέρω. Δεν μπορείς ποτέ να το πεις. Οπότε αναμφίβολα σε κάθε ταξίδι, σε κάθε τέτοια εμπειρία που έχεις, εγώ όπως λες με το ντοκιμαντέρ, με τα γυρίσματα, με τους ανθρώπους που επιμελήθηκα και καταφέραμε να βάλουμε σε αυτή τη σειρά, έμαθα πάρα πολλά. Και ξέρεις, το ωραίο σε αυτό ήταν ότι πήγαινα με μια άλλη ματιά αυτή τη φορά. Δηλαδή δεν πήγαινα με τη ματιά του, όπως συνήθως γίνεται, έρχομαι στο εινοποιείο γιατί θέλω να γνωρίσω το εινοποιείο και εσάς γιατί δεν σας έχω γνωρίσει και πάμε να δοκιμάσουμε τα κρασιά. Ήταν πολύ διαφορετική η προσέγγιση αυτή τη φορά, ότι έρχομαι για να τραβήξουμε το ντοκιμαντέρ, για να μου παραθέσετε το δικό σας βίωμα, τη δικιά σας εμπειρία, τη δικιά σας γνώση. Και ήταν μια διαφορετική διάδραση που είχαμε, την οποία αν δεν ήταν το ντοκιμαντέρ δεν θα είχα και εγώ αυτή τη δυνατότητα και την αίσθηση που πήρα. Οπότε ήταν όλο πρωτόγνωρο. Αναμφίβολα επίσης πρωτόγνωρο ήταν το γεγονός ότι εγώ δεν έχω εμπειρία στην τηλεόραση και έπρεπε να είμαι η παρουσιάστρια, το οποίο δεν το έχω ξανακάνει προφανώς και ήμουν άπειρη. Έχεις κάνει εκπομπές εκπαιδευτικές στο YouTube, ένα webinar, είχα δει κάποια επεισόδια. Ναι, εντάξει. Που είχες το ρόλο της, καθόσουν μπροστά από μια κάμερα και είχες, την κρυάδα την είχες πάρει, ας πούμε. Ναι, παρόλα αυτά ήταν κάτι άλλο αυτό. Ήταν κάτι πολύ μεγάλο, πολύ διαφορετικό. Σίγουρα. Είχε άλλη αγωνία. Πες μου, έχεις καμιά ιστορία με κάποιο μάθημα που πήρες, κάτι που βίωσες έτσι και σε δίδαξε Στο ντοκιμαντέρ. Στο ντοκιμαντέρ εννοείται, ναι. Λοιπόν, θα σου πω. Επειδή... Δώσε μας ένα backstage τέλος πάντων. Ένα backstage, θα σου πω. Δεν θα σου πω συγκεκριμένο με συγκεκριμένο άνθρωπο και όνομα. Ναι, έστω, ναι. Βασικά μπορεί και να του πω, δεν έχει νόημα. Αλλά θα σου πω αυτό που εισέπραξα και που νιώθω ευγνωμοσύνη. Ο ρόλος μου στο ντοκιμαντέρ, εκτός από την παρουσιάστρια, ήταν σίγουρα προφανώς να έχω όλη την επιμέλεια. Έκανα την επιστημονική έρευνα με μια ομάδα 3 ανθρώπων δίπλα μου, πολύ πολύτιμη, και δικών μου ανθρώπων, και είχα την επιμέλεια των καλεσμένων. Προφανώς όλα αυτά σαν παράγοντες, αν τα πάρεις μαζί, είναι δύσκολα και αγχωτικά. Λόγω του ρόλου που έχεις εκεί αυτή τη στιγμή, ξέρω ότι και εσύ μου εξέφρασες ότι έχεις αγωνία καλή. Ένας από τους ρόλους μου λοιπόν ήταν, που έχεις και εσύ και το νιώθεις πολύ όμορφα και το καταφέρνεις, είναι ο καλεσμένος να νιώσει οικία, να νιώσει ζεστά και άνετα να μιλήσει. Οπότε, ξέρεις, δεν έπρεπε να πάω να νιώσει ότι είναι σε μια συνέντευξη, πείτε μου κυρία κτήμα Σοφία. Και είχα πριν έτσι μία προσέγγιση, κάναμε μία συζήτηση για να χαλαρώσουμε και να λυθούμε και οι δύο, γιατί και εγώ είμαι άπειρη. Οπότε, όταν καταφέρναμε σε κάποιες από τις συζητήσεις, τις στιγμές, να μοιράζονται πράγματα τα οποία σου λέγανε πω Χρύσα, έχω λυθεί τόσο πολύ που αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναπεί ποτέ.
Πω Χρύσα, νομίζω ότι αυτό δεν το έχω ξαναμοιραστεί, δεν θυμάμαι να το έχω Πει ξαναεκφράσει. φωναχτά έστω. Να το πει φωναχτά στον εαυτό του. Δεν το έχει ξαναμοιραστεί, γιατί ήταν κάτι το οποίο το είχε ξεχάσει και το ανάτρεξε από τη μνήμη του εκείνη την ώρα. Αυτό για μένα, είμαι που είμαι και ευαίσθητη. Είναι επιτυχία, στο λέω. Ναι, επιτυχία, ήταν σίγουρα συγκινητικό. Υπήρχαν, θα σου πω, είναι αστείο τώρα, αλλά είναι και αληθινό μέσα από τη ζωή. Υπήρξε στιγμή όπου, επειδή θα έπαιρνα μια συγκεκριμένη συνέντευξη έτσι όπως έγινε, με έναν πολύ σημαντικό, τα πιο σημαντικά ονόματα του χώρου μας, στο top 10 των παραγωγών, top 5 των παραγωγών, σταμάτησε τον τρίγο, γιατί είμαστε σε περίοδο τρίγου. Και μου λέει η κόρη του, Χρύσα, έχει φύγει, γιατί περνάμε άλλα πλάνα εκείνη την ώρα, έχει φύγει και μου είπε ότι θα πάω να κοιμηθώ 1 ώρα για να είμαι άνετος και καλά για τη Χρύσα. Ακόμα και τώρα που το λέμε συγκινούμε. Και έπρεπε να συνέλθω από το κλάμα για να μπορέσω να πάρω τη συνέντευξη. Στο λέω αληθινά. Έκλαιγα με χαρά, έτσι, αναμφίβολα, με χαρά, με ευγνωμοσύνη. Και ήρθε και, εντάξει, ανοίχτηκε και μου είπε. Δείχνει σεβασμό αυτό που έκανε, ότι θέλω να είμαι καλά. Έφυγε από τον τρίγο, να το πούμε. Ήμασταν σε μέρες τρίγου. Εντάξει, και αυτό κάποιος άνθρωπος του χώρου μας, τώρα που προφανώς μας ακούνε άνθρωποι του χώρου μας, μπορεί να το καταλάβει και να το εισπράξει. Αυτό στην κάμερα δεν φαίνεται, αλλά αυτές οι στιγμές ήταν για μένα που ήταν συγκινητικές και υπέροχες, και το touch που είχαμε, η επαφή που είχαμε με τους ανθρώπους που θέλανε μαζί μου, νιώσαν άνετα στο συγκεκριμένο project να μοιραστούν πράγματα, μυστικά βιώματα, εμπειρίες τους, γνώσεις τους, που είναι ανεκτήμητο. Αν αυτό βγει όλο στο ντοκιμαντέρ, θα είναι φανταστικό. Πώς σε προσέγγισε το κανάλι να κάνετε αυτή την τόσο όμορφη δουλειά? Όπως είπα, ο Ίνος είναι συμπαραγωγή της Amuse με την Κοσμοτέ. Η Amuse με σκέφτηκε σαν άνθρωπο, γιατί είχαμε προηγούμενη συνεργασία του κρασιού που θα μπορούσα να ανταπεξέλθω και τους τέριαζα για αυτή την παραγωγή. Οπότε μιλήσαμε και με το History. Προφανώς τους έκανα και έτσι ξεκίνησε. Έτσι έτρεξε. Τα γυρίσματα έχουν τελειώσει? Τα γυρίσματα έχουν τελειώσει, ναι. Πότε τα ξεκινήσατε? Γιατί έχουν παραδοθεί τα επεισόδια. Τα ξεκινήσαμε, νομίζω, Μάιο του 23. Φαντάζομαι ότι επισκέφτηκες κάθε λογίσα μπελώνα, και συμβατικό και βιολογικό και βιοδυναμικό. Θα δούμε, να καταλάβουμε ακριβώς στην εκπομπή τι σημαίνει βιολογικός, βιοδυναμικός, μπελώνας, τεχνική κτλ. Εννοείται. Και στο σύνολό τους, με το καλό, αν θα γίνει και ένας δεύτερος κύκλος, σίγουρα θα είναι και ακόμα πιο ολοκληρωμένο, γιατί κάποιες περιοχές, εννοείται, δυστυχώς ευτυχώς δεν τις επισκεφτήκαμε σε αυτόν τον πρώτο κύκλο των 7 επεισοδίων. Έχουν μείνει επίσης σημαντικές ζώνες οι οποίες δεν έχουν γίνει. Βλέπε Μαντινία, δεν πήγαμε. Βλέπε Ήπειρος, βλέπε νησιά Ιόνια, βλέπε Δράμα, Καβάλα. Δεν έχουμε πάει. Δεν πήγατε. Θα γίνει μια δεύτερη σεζόν για να τα δούμε και αυτά? Τι πιστεύεις? Με το καλό, Σοφία. το καλό. Με την εκπομπή θα γίνει, θέλω να πιστεύω. Το εύχομαι. Χρησιμοποιήθηκε ο όρος φυσικό κρασί στην εκπομπή? Νομίζω πως ναι, λογικά έχουμε μιλήσει με κάποιους, ναι. Βέβαια. Ποια είναι η άποψή σου, θέλεις να μου πεις τι πιστεύεις για τα φυσικά κρασιά, για τον όρο του συγκεκριμένο? Εντάξει, συμφωνώ επιστημονικά ότι δεν στέκει αυτός ο όρος, το φυσικά, γιατί όταν λες ένα κρασί φυσικό, τι σημαίνει? Ότι όλα τα υπόλοιπα είναι μη φυσικά? Όλα φυσικά είναι, προέρχονται από το σταφύλι, είναι χυμός που ζυμώνει από το σταφύλι, από τη ζάχαρη του σταφυλιού. Οπότε συμφωνώ και δεν τον χρησιμοποιώ τον όρο φυσικά ή natural. Είναι κρασιά που έχουν λιγότερες παρεμβάσεις. Μάλλον πρέπει να φορεθεί μια ταμπέλα και να ονομάζονται μειωμένων παρεμβάσεων, ήπιων παρεμβάσεων ή μηδενικών παρεμβάσεων, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και κάποιος άλλος παραγωγός μπορεί να λειτουργεί και να εφαρμόζει μειωμένες πρακτικές τέτοιου τύπου, αλλά δεν έχει απαραίτητα βαφτίσει το κρασί του ήπιων παρεμβάσεων, και ανέκαθεν υπήρχαν τέτοιοι παραγωγοί.
Τώρα για κάποιο λόγο προφανώς και εμπορικό πρέπει να υπάρξει μια τέτοια ξεχωριστή κατηγορία που θα μπουν εκεί κάποιοι παραγωγοί. Κοίταξε, εγώ είμαι ανοιχτή σε ένα ποιοτικό προϊόν. Είτε είναι ένα τυρί που έχει μια συγκεκριμένη τεχνική που μπορεί να είναι extreme, γιατί οριμάζει με τα αυγά της μύγας μέσα στα μητάτα αυτά που έχουν στη Σαρδινία. Αν είναι ποιοτικό, θα το φάω και θα το δοκιμάσω και θα το απολαύσω αντίστοιχα και δεν έχω και κανένα bias, καμία αρνητική προδιάθεση. Αντίστοιχα και για ένα κρασί, αν είναι ένα decent προϊόν, ένα σωστό προϊόν, ποιοτικό προϊόν, γιατί να έχω κάποια αμφιβολία στο να το δοκιμάσω? Δεν έχω θέμα, όμως θέλω να είναι ποιοτικό. Δεν θέλω να έχει προβλήματα. Τα λέγαμε και δεν με τον θέλω κύριο να Μπουτάρη. έχει τεχνικά προβλήματα. Ναι, μπράβο. Έτσι. Από την άλλη όμως, συγγνώμη να σε διακόψω, δεν θέλω να είναι και άκρως τεχνολογικό το κρασί και να μην έχει ταυτότητα. Συμφωνώ και σε αυτό. Αυτό που ανέκαθεν λέγαμε και ισχύει, ότι η προσωπικότητα του παραγωγού ή του εινολόγου βγαίνει στο παιδί του, στο προϊόν του, στο ποτήρι του, στο ποτήρι μας μάλλον, θέλω να συνεχίσει να υπάρξει, να υπάρχει, είτε είναι ένα συμβατικό προϊόν, είτε είναι ένα βιολογικό, είτε ένα κρασί από σταφύλια ολοκληρωμένης διαχείρισης, σύστημα ολοκληρωμένης διαχείρισης, είτε είναι ένα βιοδυναμικό, είτε είναι ήπιων παρεμβάσεων. Δεν με ενδιαφέρει πώς θα το φτιάξει ο παραγωγός, είναι δικό του θέμα, πολύ σεβαστό και θα το ψάξω. Δεν με ενδιαφέρει αν το αποτέλεσμα είναι ποιοτικό. Δεν είναι όμως για τους παραγωγούς που το κάνουν κάτι το οποίο είναι της εποχής, είναι ολόκληρη φιλοσοφία. Είναι φιλοσοφία, μα φιλοσοφία είναι και βιοδυναμική. Η φιλοσοφία είναι. Επίσης, να πούμε, όταν λέμε κρασί με συμβατικό, το οποίο έχει χημικά για να αποτρέψει τις ασθένειες, είτε στον αμπελώνα, είτε κατά τη διάρκεια παρασκευής τους στο εινολογικό κομμάτι, δεν μιλάμε ότι ρίχνουμε χημικά αποβλήτα μέσα. Υπάρχει συγκεκριμένη νομοθεσία, συγκεκριμένες μετρήσεις. Δεν κάνουν αυθαίρετα πράγματα, δεν είναι κάτι επικίνδυνο για τον οργανισμό. Απλά είναι μια τεχνική κι αυτή, ένας τρόπος παρασκευής. Και εσύ που είσαι εινολόγος μπορείς να μας το επιβεβαιώσεις και να μας το πεις θεωρητικά καλύτερα. Οποιοδήποτε προϊόν, γιατί μιλάμε για τα εμφιαλωμένα προϊόντα, έτσι, για τα επώνυμα προϊόντα που υπάρχει υπογραφή, που έχει υπάρξει κάποιος έλεγχος. Δεν μιλάμε για τα χύμα. Και εγώ στην εκπομπή προφανώς και δεν μιλάω για το χύμα. Μιλάω για το ποιοτικό ελληνικό εμφιαλωμένο επώνυμο κρασί. Πάντα και μέσα στις τάξεις και οπουδήποτε. Δεν μιλάμε για τα χύμα. Κάποιος έχει βάλει την υπογραφή του, υπάρχει έλεγχος. Είτε αυτό είναι συμβατικής καλλιέργειας, είτε είναι ολοκληρωμένης διαχείρισης, είτε είναι βιολογικό, είτε είναι βιοδυναμικό, είτε οτιδήποτε. Οπότε υπάρχουν έλεγχοι. Απλά είναι ο τρόπος που ο καθένας προσεγγίζει και κρίνει τι αποτέλεσμα θέλει να κάνει, να βγάλει και του κάνει αυτός ο τρόπος. Αυτό είναι η διαφορά ουσιαστικά. Και εγώ εκεί δεν καταλαβαίνω τις ταμπέλες. Αυτό ξαναέρχομαι σε αυτό που λέγαμε πριν, ότι υπάρχουν, όπως ξέρεις, πολλοί παραγωγοί οι οποίοι είναι βιολογικής καλλιέργειας και δεν το γράφουν στην ετικέτα τους. Δεν το νιώθουν ότι πρέπει απαραίτητα να πω ότι αν σου αρέσει το αποτέλεσμα, και ας γίνει αυτό το κρασί. Ενώ ίσως να έχουν την πιστοποίηση. Μπορεί να έχουν την πιστοποίηση, μπορεί να μην τη βάζουν πάνω, μπορεί να μην έχουν την πιστοποίηση, αλλά να ακολουθούν βιολογικές πρακτικές. Μπορεί να μην χρησιμοποιούν χημικά σκευάσματα, λιπάσματα, φυτοφάρμακα. Δεν έχουν απαραίτητα την ανάγκη να βάλουν μια συγκεκριμένη σφραγίδα και να το βαφτίσουν κάπως. Δεν τους λέει κάτι αυτό. Είναι αντίληψη. Αυτό είναι θέμα αντίληψης. Και συμφωνώ. Δηλαδή, και για να προσεγγίσεις τον κόσμο και τον καταναλωτή, και εγώ αυτό θέλω να πετύχει και το ίνο στο ντοκιμαντέρ. Δηλαδή, ας βγάλουμε πλέον την ταμπέλα του ότι το κρασί, την έννοια, την ιδέα ότι το κρασί είναι ελιτίστικο. Εκεί θέλω να σε πάω. Ότι το κρασί είναι κάτι απαγορευτικό ή ότι το κρασί είναι αυστηρό. Και μιλάμε και πρέπει να πούμε αυτά απαραίτητα. Πολύ καλό να ξέρεις πράγματα για το κρασί, πολύ καλό να ξέρεις
πώς έχει φτάσει αυτό το ποτήρι τον κόπο που λέγαμε πριν και τι έχει ακριβώς κάνει ή δεν έχει κάνει ο συγκεκριμένος παραγωγός ή τι δυσκολίες λόγω εδάφους ή λόγω κλιματολογικών συνδικών έχει αντιμετωπίσει. Αλλά τι θέλουμε στο τέλος της ημέρας? Να πιούμε ένα ποτήρι κρασί και να το απολαύσουμε. Πολλές φορές εμένα στην τάξη με ρωτάνε τα παιδιά, κυρία, ποιο είναι το καλύτερο κρασί? Το καλύτερο κρασί, το ξέρεις και το έχεις ακούσει σίγουρα, δεν το έχω πρωτοποιεί εγώ. Είναι αυτό που σας αρέσει. Ναι. Άμα σας αρέσει εσένα, εγώ είμαι super happy. Το θέμα είναι να δοκιμάσεις, να μάθεις, να το ψάξεις, να εξερευνήσεις, να ταξιδέψεις με μια εκπομπή, ας πούμε, όπως είναι η δικιά μας, όπως είναι το στο Κελάρι, όπως είναι το ντοκιμαντέρ το δικό μας ο Ίνος, και να ταξιδέψεις και το κρασί που θα πιείς να σου δώσει μια άλλη διαφορετική ολιστική εμπειρία. Και αυτό θέλουμε, να γίνει απλό και να μπει στα σπίτια του Έλληνα και γιατί όχι και έξω. Με απλά κατανοητά λόγια. Ναι. Και τους ανθρώπους που μιλάνε με ωραία λόγια, μιλάνε με απλά λόγια, έχουν ιστορίες να σου πούνε, έχουν πάθος, έχουν αυτή την αγάπη. Αυτό. Γι' αυτό έκανα και την εκπομπή. Μου έλειπε να βλέπω τα πρόσωπα. Ξέρουμε ένα όνομα, ξέρουμε τον τάδε παραγωγό, γιατί βλέπουμε το όνομά του πάνω στην ετικέτα του. Ποιος είναι όμως? Ναι. Πώς είναι το πρόσωπό του? Πώς είναι η χρειά της φωνής του? Τι ιδέες έχει? Πώς μπορεί να μεταδώσει αυτό το πράγμα? Δεν πρέπει να τον μάθει ο κόσμος? Βέβαια, γιατί αυτό βγαίνει στο ποτήρι. Εννοείται, η προσωπικότητα όλο. Εκεί ακριβώς ήθελα να σε πάω με αυτά που ξεκίνησες να λες. Το αν ο κόσμος τρομάζει με όλες αυτές τις ορολογίες και όλες αυτές τις άτυπες διαμάχες, ας το πούμε, που υπάρχουν, τους ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Γιατί άλλο το τι συμβαίνει στο δικό μας το μικρό κόσμο. Ναι. Αυτή την κουβέντα την είχα και με ένα φίλο τις προάλλες. Με το φίλο μου το Φόντα που έχει ένα από τα καλύτερα μαγαζιά, θεωρώ, στην Κύθνο, τη Μαριώρα. Και μου έλεγε ότι εμείς τρογόμαστε μεταξύ μας. Ποιος θα κάνει το καλύτερο σέρβις που βάζαμε μέχρι πρότινο στο χέρι από πίσω, με τη γραβάτα, με το παπηγιόν. Και κάποιοι μπορεί να μιλάνε 8 λεπτά πάνω από ένα τραπέζι, να μιλάνε για εδάφη και για κλιματολογικές αλλαγές και διαφορετικές ποικιλίες. Και η τάδε ποικιλία πώς λέγεται στο Ροδανό και στην Ισπανία και στην Αργεντινή που έχει διαφορετικά τοπονύμια? Τον ενδιαφέρει αυτό τον πελάτη ή θέλει απλά να το πεις μια όμορφη ιστορία, να τον μεταφέρει στην περιοχή, δημιουργώντας του μια όμορφη εικόνα, ταξιδεύοντάς τον προς τα εκεί και κάνοντάς τον απλά να απολαύσει κάτι όμορφο και να περάσει καλά. Ναι, πολύ σωστό αυτό που λες. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα πω ότι ειδικά στο κομμάτι αυτό που θίγεις της εστίασης, ως σομελιέ που έχεις υπάρξει και εσύ και εγώ, η κάθε παρέα είναι διαφορετική. Δηλαδή, στην κάθε παρέα κρίνεσαι να είσαι και ψυχολόγος, να εισπράξεις τι έχεις απέναντί σου ακριβώς και το τι θέλει να ακούσει ο άλλος, τι θέλει να ακούσει με την έννοια μέχρι πόσο ανοιχτός είναι. Γιατί μπορεί να έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει ένα business lunch ή business dinner, ας πούμε. Και εκεί δεν ενοχλείς. Και θέλει να είσαι πολύ διακριτικός, απλά να τους δώσεις κάτι να δοκιμάσουν ή αν θέλουν κάτι συγκεκριμένο να τους δώσεις αυτό που θέλουν με τις σωστές συνθήκες. Μπορεί να έχεις κάποιον απέναντί σου ο οποίος είναι τουρίστας και έχει έρθει απλά να δοκιμάσει έναν ντόπιο κρασί και να απολαύσει το πιάτο που είναι με παραδοσιακά γηγενή υλικά. Μπορεί όμως να έχεις απέναντί σου και κάποιον ο οποίος είναι διψάει εκείνη τη στιγμή και σε βλέπει εκείνη την ώρα, wow, η ήρωά του, που θα τον βοηθήσεις, θα τον κατευθύνεις, θα μάθει και θα σου κάνει ερωτήσεις που βλέπεις ότι θέλει να μείνεις εκεί αυτά τα 8-9 λεπτά που έλεγες. Υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις, έτσι. Οπότε κάθε περίπτωση είναι πολύ διαφορετική. Οπότε πας ad hoc κατά περίπτωση να κρίνεις μέχρι που έχεις όρια. Προφανώς και τηρούμε κάποια συγκεκριμένα όρια και συγκεκριμένα στοιχεία στο service που πρέπει να κρατήσεις, αλλά προσαρμόζεσαι κιόλας. Λίγο έτσι πρέπει να είσαι flexible και να έχεις αντίληψη. Στο εστιατόριο πρέπει να έχεις αντίληψη. Τι γίνεται ανά πάσα στιγμή τριγύρω σου. Είτε σημαίνει φαγητό, είτε σημαίνει τασάκι, είτε σημαίνει ποτήρι, είτε σημαίνει σαμπανιέρα, είτε σημαίνει πελάτης και όλα αυτά. Αν δεν έχεις αντίληψη, θεωρώ ότι δεν είσαι καλός γενικότερα και στο κομμάτι της εστίασης. Οπότε μου θυμίσεις τώρα, δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο με αυτά που είπες. Η αντίληψη, πέρα από το τασάκι και όλα αυτά, η αντίληψη του πότε να πηγαίνεις, πόσο να κάθεσαι και πότε πρέπει να βάλεις την τελεία να σηκωθείς να φύγεις από το τραπέζι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί έτσι πως μπορείς να κερδίσεις τον πελάτη, έτσι μπορείς και να τον χάσεις.
Σίγουρα, πολύ εύκολο. Άμα εκτιμήσεις έχεις λάθος πολύ δίκιο. ή άμα νιώσεις πολύ οικία τον πελάτη. Και σε άλλες εκπαιδεύσεις που έχω κάνει, εγώ πάντα έλεγα στα παιδιά ότι όσο οικία ή όσο συχνά και να βλέπεις έναν πελάτη ο οποίος γίνεται θαμώνας και έρχεται κάθε εβδομάδα στο εστιατόριό σου, στο wine bar σου, δεν του μιλάς ποτέ στον πληθυντικό, γιατί ο πληθυντικός, δεν του μιλάς ποτέ στον ενικό, συγγνώμη, γιατί ο πληθυντικός σε προστατεύει. Σε προστατεύει και από το λάθος που θα κάνεις, ότι δεν θα σου μιλήσει και ο πελάτης άσχημα. Δεν του δίνεις χώρο. Δεν του δίνεις χώρο, βάζεις τα όρια σου. Οπότε είναι κάτι πολύ σημαντικό να το ξέρουν και τα παιδιά που δουλεύουν στην εστίαση ή ξεκινάνε τώρα, ότι ο πελάτης δεν είναι φίλος μας. Πολύ σημαντικό. Ναι, θα διαφωνήσω λίγο ότι υπάρχουν πολιτικές και πολιτικές στα εστιατόρια και πάλι θα έρθω στον τρόπο που προσεγγίζεις. Παίζει για μένα πολύ περισσότερο ρόλο ο τρόπος που προσεγγίζεις από τον ενικό ή πληθυντικό. Δηλαδή, Ναι. θεωρώ ότι μπορεί και με ενικό να κρατήσεις όρια και να κρατήσεις ισορροπίες. Και αυτό είναι πολιτική του εστιατορίου. Πιο πολύ κλείνω προς αυτό που λες, βέβαια, για τον πληθυντικό. Συμφωνώ πάρα πολύ. Υπάρχουν και περιπτώσεις που έχουν γίνει πελάτες και φίλοι μου που με τα χρόνια βγαίνουμε, είμαστε φίλοι. Τώρα είναι και συνθήκες. Ναι, είναι και το στήσιμο του εστιατορίου όμως. Ναι. Και το στήσιμο. Πώς και το ίδιο το εστιατόριο δηλώνεται, η ταυτότητά του. Που μπορεί να ταιριάζει ο ενικός, αλλά με όρια. Πολύ σημαντικό αυτό. Δεν συμφωνώ καθόλου με αγγίγματα. Γεια σας, τι κάνετε, ή με υποκοριστικά που είναι το μεγάλο μου θέμα. Το ψωμάκι σας, το κρασάκι σας, να σας βάλω λίγο το ποτηράκι μου, το φέρνετε λίγο πιο κοντά. Με αυτά δεν συμφωνώ καθόλου. Το ξέρουν και τα παιδιά τα δικά μου. Με το κρασάκι έχω τζιζ, θέμα τρελό. Το υπονομεύεις, δεν το υπονομεύεις λίγο. Το μειώνεις. Το μειώνεις, ναι. Πολλά του κάνεις. Όπως και στο νεράκι. Και το ψωμάκι. Το ίδιο μου κάνει. Υπάρχει, να σε πάω πάλι λίγο στο κομμάτι της γαστρονομίας. Θα γελάνε τώρα τα παιδιά, άμα μας ακούνε μαθητές μου, θα γελάνε. Τα έχουμε κόβουσει 100 φορές, τα λένε. Ναι, με το κρασάκι ξέρουν ότι έχω μεγάλο θέμα και κάποια επίτηδες με επηρεάζουν κιόλας. Μιας και είμαστε στο κομμάτι το εστιατοριακό, υπάρχει και ένας κανόνας που λέμε εμείς, ότι τα προϊόντα που είναι από την ίδια περιοχή ταιριάζουν μεταξύ τους. Δηλαδή ένα κρασί που θα το ανοίξεις, καλύτερα να το δοκιμάσεις με ένα τυρί της περιοχής ή με ένα παραδοσιακό πιάτο της περιοχής, ότι εκεί έχεις την απόλυτη σύνδεση, το απόλυτο pairing στις περισσότερες περιπτώσεις. Εσύ από το ταξίδι, όλα αυτά που έκανες, αν μπορείς να μοιραστείς μαζί μας μία ή παραπάνω περιοχές και ιστορίες που ένιωσες την απόλυτη σύνδεση αυτού που έπινες με αυτό που έτρωγες. Θυμάσαι ένα γευστικό συνδυασμό τέτοιο που να είπες? Όλους τους θυμάμαι. Όλους τους θυμάσαι. Για το ντοκιμαντέρ, μιλάς ναι, πάντα. Ναι, όλους τους θυμάμαι, προφανώς. Εντάξει, θα ξεχωρίσω μια στιγμή η οποία ήταν πολύ όμορφη και περάσαμε πάρα πολύ καλά και τώρα σίγουρα τα κορίτσια θα γελάνε. Δεν θα κάνω spoil όμως. Είναι σε μια πολύ σημαντική περιοχή όπου καθόμαστε να φάμε, λοιπόν, είναι το κλείσιμο του επεισοδίου, να φάμε, να μαγειρέψουμε. Μαγειρεύουν κρέας η οικογένεια, η ίδια, η παραγωγή. Είμαστε με τις κόρες και τη μαμά. Μας δεν μπορείς μαγειρεύει. να πεις και όχι στο κρέας τώρα που φτιάχνουνε. Δεν έφαγα. Δεν έφαγες? Όχι, δεν έφαγα. Έφαγα τα παρελκόμενα γιατί μαγειρεύτηκε μαζί με λαχανικά κτλ. Δεν τρώω κρέας. Δεν τρώω κρέας. Αν δεν υπάρχει, σου λέω, λόγω δουλειάς, να πεις αυτό δουλειά δεν είναι. Ναι, είναι. Δεν έφαγα. Δεν φαίνεται βέβαια στο επεισόδιο. Τώρα το κάνουμε spoil, βέβαια, το λέμε, δεν πειράζει. Για όσοι το δούνε. Αλλά ήταν. Και αυτό είναι και το κρασί μου, ρε. Και η γαστρονομία, το ξέρεις, το φαγητό. Είναι η στιγμή. Είναι η εμπειρία που νιώθεις και το συναίσθημα. Είμαστε στον αμπελώνα, σε ένα σημείο του αμπελώνα που γίνονται γευστηνοσίες. Γύρω μας έχουμε απίστευτη θέα για μια θάλασσα από αμπέλια. Έχει μαγειρέψει η μαμά, μας σερβίρει η μαμά, έχουμε το κρασί το οποίο έχει βάλει μέσα στη συνταγή και έχει μαρινάρει και μαγειρέψει με. Και αυτό είναι ωραίος κανόνας, να μαγειρεύεις με το κρασί που πρόκειται να πιείς. Αν είναι ποιοτικό το κρασί, εννοείται. Έχουμε μαγειρέψει λοιπόν με το κρασί που έχει μαριναριστεί και έχει σιγοβράσει το φαγητό μαζί και συνδυάζουμε το κρασί αυτό και είμαστε μια ωραία παρέα 4 γυναίκες εκείνη την ώρα
με όλο αυτό γύρω μας, οπότε δεν μπορεί να μην είναι παρά μια αξέχαστη και πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Οπότε τέτοιες στιγμές νομίζω ότι ξεχωρίζω και ας πούμε, αν μου λες μια να θυμηθώ που με το φαγητό ήταν αυτή. Ήταν Θα πολύ. μας πεις ποιο κρασί είναι και... Άμα πω ποιο κρασί είναι θα καταλάβετε την περιοχή. Δεν έχει νόημα. Να μην πούμε και τις περιοχές που πήγατε όμως γενικά. Τις περιοχές που πήγαμε γενικά θα τις πούμε και βέβαια. Ξεκινάμε σήμερα, που εσείς θα το έχετε δει λογικά ήδη το επεισόδιο, με Αττική, γιατί επιλέχθηκε αυτό το επεισόδιο γιατί έχει και αρκετή ιστορία βέβαια στο κρασί το ελληνικό. Και εγώ βέβαια είμαι η πιο ψαρωμένη γιατί με άπειρη είναι τα πρώτα μας γυρίσματα, έτσι, και ξεκινάμε με αυτό το επεισόδιο. Συνεχίζουμε, έχουμε Αττική λοιπόν, στερεά Ελλάδα που επισκεφτόμαστε εκεί τους νομούς, έχουμε Δυτική και Κεντρική Μακεδονία, έχουμε Νεμαία, έχουμε Σαντορίνη, έχουμε Κρήτη και έχουμε και Αχαΐα Ηλία. Αυτές τις περιοχές για το φετινό κύκλο. Πόσο μου είπες θα διαρκέσουν, 45 λεπτά είναι τα... 43 με 45 λεπτά είναι ο μέσος όρος, ναι. Πολύ ωραία. Και η επιλογή των παραγωγών, γιατί προσπαθείτε να χωρέσετε αρκετούς ανθρώπους, όπως μου είπες. Ναι. Κοίταξε, προφανώς και λόγω παραγωγής, εκ των πραγμάτων είχαμε κάποιους περιορισμούς. Είτε σημαίνει χιλιομετρικούς, είτε σημαίνει στο πλήθος των ανθρώπων, των καλεσμένων που έπρεπε να είναι. Εγώ μπορεί σε κάθε περιοχή προφανώς να ήθελα να τους βάλω όλους, να βάλω ώστε να δω περισσότερους, να είναι εκεί παρόντες. Γιατί... Και από διάφορα πόστα. Με τα διάφορα πόστα, γιατί σου είπα, όπως είπαμε πριν, παρουσιάζουμε την περιοχή, δεν παρουσιάζουμε κάποιον παραγωγό συγκεκριμένο ενοποιείο. Οπότε για μένα παρουσιάζεται η περιοχή. Έγινε μία επιλογή για αυτό το puzzle να συνθέσουμε. Μακάρι να μπορούσαμε να χωρέσουμε και άλλους ανθρώπους, αλλά είναι αυτά τα 45 λεπτά που εκ των πραγμάτων πρέπει να γίνει μια επιλογή και να μπουν κάποιοι άνθρωποι που θα σου δώσουν ο καθένας σε αυτό το κομματάκι που λέγαμε πριν. Δεν γίνεται διαφήμιση στο τάδε κτήμα Κελάρη, Σοφία, ας πούμε. Είναι η περιοχή, είναι συλλογικό. Γιατί μακάρι να μπορούσατε να χωρέσετε όλους τους παραγωγούς της περιοχής. Δεν κάνετε κάποια διάκριση. Όχι, προφανώς και φαντάσου ότι και εγώ έχω ευχαριστήσει και επίσημα δηλαδή και τους παραγωγούς που συμμετείχαν και τους παραγωγούς που δεν συμμετείχαν. Γιατί για μένα, όντως με έναν τρόπο, συμμετείχαν όλοι. Αλήθεια το λέω αυτό. Συμμετέχουν σε αυτό το έργο όλοι οι άνθρωποι του κρασιού. Είτε είναι εστίαση, είτε είναι επιχειρηματίες, είτε είναι παραγωγή, είτε είναι γεωπόνοι, είτε είναι δημοσιογράφοι, είτε είναι σομελιέ, είτε είναι καθηγητές. Με έναν τρόπο συμμετέχουμε όλοι σε αυτό. Ναι. Και βγαίνει η περιοχή, γιατί αυτό είναι το νόημα. Να βγει η περιοχή αυτή τη φορά, να μην βγει η ταμπέλα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τώρα που ανέφερες και καθηγητές και όλους αυτούς τους ανθρώπους που συνάντησες σε όλα αυτά τα χρόνια, σε όλη την πορεία σου. Έτσι και οι μάγειρες. Όλοι. Οι μάγειρες, ναι, όλοι. Σε όλα αυτά τα χρόνια στην πορεία σου, επειδή διδάσκεις κιόλας και σίγουρα κάποια παιδιά θα σε έχουν και ως πρότυπο και θα είσαι και η έμπνευσή τους κτλ. Έχεις εσύ έναν άνθρωπο ή κάποιους ανθρώπους που σε έχουν εμπνεύσει όλα αυτά τα χρόνια και να μου πεις κιόλας αν σκέφτηκες ποτέ να βρέθηκες σε κάποια δύσκολη στιγμή και να είπες μήπως δεν κάνει αυτό για μένα, μήπως να το παρατήσω και να σου δώσουν ένα κίνητρο και ένα boost, να σου υποδείξουν ότι όχι, κάνεις γι' αυτό, είσαι καλή σε αυτό, το αξίζεις, προχώρα το. Και θα ήθελες να τους δώσεις και δημόσια ένα credit, ναι. Κοίταξε. Σίγουρα έχουν υπάρξει στιγμές όπου νιώθεις ανασφάλεια. Σίγουρα. Νιώθεις ανασφάλεια στο αν κάτι έκανες καλά ή δεν έκανες καλά ή πόσο ανταπεξήλθες και σίγουρα έχεις κάνει και λάθη. Ή αν κάτι ξέρεις σε αυτόν τον όγκο πληροφοριών που υπάρχουν γύρω από το κρασί που δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα, όπως είπαμε. Βέβαια. Και είμαστε άνθρωποι, είμαστε φυσικοί, δεν είμαστε ξύλινοι. Δεν είμαστε ξύλινοι. Και δεν είμαστε και παντογνώστες, έτσι. Οπότε έχουν υπάρξει τέτοιες στιγμές ανασφάλειας ή
έτσι, που μπορεί να σκεφτείς διάφορα. Να σκεφτώ να φύγω από το κρασί, δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Okay. Ποτέ. Δεν μπορώ να, το έχω ξαναπεί, δεν μπορώ να σκεφτώ τον εαυτό μου να μην είμαι στο κρασί. Δεν γίνεται. Στους κλάδους του, δηλαδή, μήπως η σάλα δεν μου τέριαζε τόσο ή το marketing δεν μου τέριαζε τόσο. Αυτό ναι. Και έχω καταλήξει ότι για μένα, εγώ είμαι στην εκπαίδευση. Είμαι στην εκπαίδευση. Μα και γι' αυτό και το ντοκιμαντέρ έχει καθαρά εκπαιδευτικό στόχο και λόγο ύπαρξης. Ένας άνθρωπος... Ένας άνθρωπος, έχουν υπάρξει πολλοί που έχουν βρεθεί στο δρόμο μου και έχω πάρει στοιχεία και ακόμα συμβουλεύομαι και ακόμα θέλω να μοιραστώ πράγματα και ακούω την άποψή τους, ή μπορεί και ποτέ να μην τους έχω γνωρίσει και να τους θαυμάζω, ή και να τους έχω γνωρίσει αλλά να μην τους έχω τόσο δίπλα μου. Η Αν Κλόντι Λεφλέβ, ας πούμε, η ιδιοκτήτρια του ντομέν Λεφλέβ, ήταν για μένα άνθρωπος που από πριν θαύμαζα, γνώρισα, δούλεψα μαζί της, είχα την τύχη να την γνωρίσω. Πριν πεθάνει, ναι, πολύ πριν πεθάνει, πριν φύγει από κοντά μας. Αλλά και άνθρωποι που έχω ακόμα στην καθημερινότητά μου και από το κομμάτι της εκπαίδευσης και του κρασιού μιλάω πάντα, και από το κομμάτι του marketing, του εμπορίου. Σίγουρα τον έφερα και πριν. Ένας άνθρωπος τον οποίο θαυμάζω, έχει υπάρξει καθηγήτριά μου, έχει υπάρξει συνάδελφός μου και συνεχίζουμε και να είναι πλέον, ενώ ήταν εκτίμητη φίλη μου, είναι η Μαρία Τζίτζι. Ναι. Δεν τη γνωρίζω προσωπικά. Η Μαρία Τζίτζι είναι χημικός συνολόγος, είναι στο χώρο σε άπειρα σημεία από πολυπράγμων, ενώ και στην παραγωγή και στην συγγραφή, έχει γράψει βιβλία, καθηγήτρια άπειρα χρόνια, εκπαιδευτικός, πολύ πολύτιμη στο χώρο μας, έχει πετύχει πάρα πολλά, γευσηγνώστρια και αυτή σε διεθνείς διαγωνισμούς, έχουμε κρίνει και μαζί. Και ήταν καθηγήτριά μου, μέντορας μου, σίγουρα είναι άνθρωπος που θαυμάζω πάρα πολύ και είμαι πολύ τυχερή που την είχα στη ζωή μου. Την έχω. Άλλη ερώτηση τώρα που μου ήρθε. Έχεις εκπαιδεύσει κάποιο από τα παιδιά που αυτή τη στιγμή είναι γνωστά και μεσουρανούν και έχουν ένα πολύ ωραίο και δυνατό όνομα στο χώρο? Γιατί είδα και τη Γιωβάνα Τηλίκου που ανέβασε ένα story. Ναι, την αγαπώ πολύ και την περιμένω να έρθει. Ναι, βέβαια. Όπως λες, σίγουρα. Η Γιωβάνα, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, ο Γιάννης ο Μιχάκη, πολλά παιδιά που είναι στο χώρο. Έχουμε συνυπάρξει με τον Έλβις, τον Ζιάκο, τι να πρωτοπώ, πολλά ονόματα που είναι εκεί έξω και δουλεύουν σε σάλες, δουλεύουν σε εινοποιία, η Στέλλα Φωτεινιά. Γλυκό κορίτσι, Στέλλα. Φοβερή, είναι και μαμά πρόσφατα. Ναι. Και άλλα παιδιά που σίγουρα αυτή τη στιγμή δεν μου έρχονται, αλλά εννοείται, είναι πολλά τα χρόνια, Σοφία. Είναι πολλά και έχουν βγει, μα δεν έχουμε βγάλει, έχουν βγει, θα το πω πιο σωστά, από τη σχολή. Είναι αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι εξελίχθηκαν και θαυμάζω και χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι και πολύ περήφανη. Πολύ όμορφο αυτό. Με ποιο έτσι οργανοληπτικό χαρακτηριστικό ένα άρωμα έχεις δει σε μια ωραία ανάμνηση? Κάθε φορά που το μυρίζεις, που το βρίσκεις μέσα σε ένα κρασί, σε πηγαίνει. Τώρα τι σε ρωτάω κι εγώ, πώς μου έρχονται αυτές οι ερωτήσεις. Ένα αγαπημένο μου άρωμα. Ναι. Δηλαδή, αγαπάω πάρα πολύ το σίκο. Το φιλόσικο κιόλας συγκεκριμένα. Το φύλλο του σίκου. Το εντοπίζεις μέσα στο κρασί? Το σίκο το εντοπίζουμε κάποιες φορές. Εντάξει, κυρίως βέβαια σε πιο συγκεκριμένα κρασιά. Ναι. Όχι εξελιγμένα όσο πιο όρημα ή με συγκεκριμένες τεχνικές, θα πω. Είτε κόκκινα ξηρά, είτε γλυκά. Αλλά ναι, κάτι μου κάνει το σίκο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει ούτως ή άλλως σαν φρούτο πάρα πολύ. Αλλά μ' αρέσει το φύλλο του. Όταν το μυρίζω σε ένα. Δηλαδή παίρνω πάντα σαπούνι και πλένω με σαπούνι φιλόσικο, είτε κάποιο body mist ή κρέμα. Ναι, τα αγαπάω πάρα πολύ το σίκο. Μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει σαν άλλο. Τι ωραία. Πόσο χάρηκα που ήρθες. Πάμε να πούμε πάλι ότι από σήμερα, Κυριακή και κάθε Κυριακή. Στην Κοσμοτέ TV. Πότε τελειώνουνε? Είναι 7 συνεχόμενες Κυριακές. Οκ, θα φτάσουμε λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Ναι, τι ωραία.
Και βέβαια όσοι δεν έχουν Κοσμοτέ TV μπορούν YouTube. εκείνη την ώρα σε live stream στις 9 η ώρα την Κυριακή όμως μόνο να το δουν δωρεάν στο YouTube βέβαια, στο κανάλι της Κοσμοτέ TV. Και βέβαια στα social media τα δικά μου γίνεται και προβολή, βάζουμε και τα links, οπότε μπορεί όποιος θέλει να Θα μας δίνεις backstage έτσι σκηνικό στα social media τα δικά σου, κάποιο story, όταν να προβληθεί κάποιο επεισόδιο, Δίνω ήδη. να δίνουμε κλειστές ματιές να Και έχουμε. εσύ αυτά που έχεις δει, τι νομίζεις ότι είναι? Είναι από δικό μου υλικό που είναι backstage. Τι ωραία. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου σίγουρα θα σκίσει, θα πάει πάρα πολύ καλά, αλλά στο λέω και στο εύχομαι ότι πιστεύω πάρα πολύ, παρόλο που δεν έχω δει κάποιο επεισόδιο, δεν έχει προβληθεί κάτι για την ώρα. Το πιστεύω πάρα πολύ αυτό, γιατί μου αρέσει και θέλω να εκπαιδεύεται ο κόσμος γύρω από το κρασί, γιατί κάνει και τη δική μας δουλειά κάπως πιο εύκολη. Και έχουμε ξεφύγει από το πιάσε ένα λευκό, πιάσε ένα ροζέ, πιάσε ένα κόκκινο, έτσι τυχαία. Υπάρχουν άνθρωποι που δίνουν την ψυχή τους και κοπιάζουν και υδρώνουν και αφιερώνουν τη ζωή τους για να έχουμε εμείς ένα όμορφο αποτέλεσμα στα ποτήρια μας που να κρύβει μια ιστορία από πίσω και να μας δίνει λίγο πιο συναισθηματικά μαζί τους. Και είμαι σίγουρη ότι και με την ενέργειά σου και με όλο αυτό θα το έχεις καταφέρει να μας το περάσεις και μέσα από τις οθόνες μας. Εύχομαι να σε... Δεν ξέρω τι να σου ευχηθώ. Εύχομαι να σε ξανασυναντήσω. Εύχομαι να κάνουμε και άλλες τέτοιες συζητήσεις. Εννοείται, με χαρά. Να βρεθούν και άλλοι τέτοιοι άνθρωποι που να μας ταξιδεύουν σε όμορφα μέρη, όπως εσύ. Μακάρι να είναι έτσι όπως τα λες και να βοηθήσουμε να μπει το κρασί ακόμα πιο πολύ στο σπίτι, να ταξιδέψουν μαζί μας με ένα ποτήρι κρασί, με μέτρο πάντα, γιατί το κρασί θέλει μέτρο, και να δημιουργήσουμε έτσι μια ωραία εμπειρία και να δούνε το κρασί είναι κάτι απλό, ωραίο, με τους ανθρώπους τους, και εγώ κάνω λάθη, κάνω σαρδάμ, τα έχουμε αφήσει αυτά, δηλαδή δεν είναι κάτι ξύλινο, κάτι πλαστικό, είναι κάτι όμορφο, αυθόρμητο, ωραίο, όπως είναι όντως το κρασί και οι άνθρωποι του. Μα το κρασί αλλάζει, ανάλογα με το οξυγόνο και το περιβάλλον του παίρνει διάφορα, προσαρμόζεται. Και εμείς το ίδιο, ζωντανοί οργανισμοί είμαστε κι εμείς. 7 εκπομπές, 107 εύχομαι. Να έρθω κι εγώ να σου κάνω παρέα σε μία από αυτές. Ήταν η Χρύσα Γιατράμπατζη μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Και εγώ σε ευχαριστώ, Σοφία. Αφήστε τα σχόλιά σας κάτω στο YouTube, είτε για τους καλεσμένους που θέλετε να φέρουμε, είτε γενικότερα πώς σας φαίνονται τα επεισόδια που βλέπετε. Ερχόμαστε με πάρα πολλές εκπλήξεις. Κάποια στιγμή πρέπει να σας παρουσιάσουμε και το νέο μας στούντιο που θα φιλοξενήσουμε και άλλους καλεσμένους γενικότερα από το χώρο των μπαρς, της γαστρονομίας. Γι' αυτό έχουμε φτιάξει το χώρο δίπλα που βλέπεις, που μου είπες ότι σ' αρέσει. Ήμουν η Σοφία Τσίκου, ήσασταν στο Κελάρι. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και στην υγεία σας. Let it roll, let it roll.